Γεια σας, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα εκπαιδευτικό Let's Talk Crypto, όπου είναι και το δεύτερο μέρος της σειράς Margin Trading. Στο πρώτο επεισόδιο είπαμε τι είναι το Margin Trading στη θεωρία και σε αυτό το επεισόδιο θα δείξουμε πώς γίνεται στην πράξη. Όλα αυτά εντός της πλατφόρμας PrimeXBT, όπου είναι και ο χορηγός του σημερινού επεισοδίου. Πριν ξεκινήσουμε όμως, θα κάνουμε μια ανασκόπηση της πλατφόρμας ώστε να ξέρουμε κάποια πράγματα για αυτήν και μείνετε μέχρι το τέλος, γιατί στο τέλος θα κάνουμε την κλήρωση για τον διαγωνισμό που είχαμε στο προηγούμενο επεισόδιο. Οπότε μείνετε συντονισμένοι, αφήστε ένα like και εγγραφείτε στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Και όπως πάντα, εγώ είμαι ο Γιώργος και ό,τι πούμε εδώ είναι δική μου προσωπική άποψη και όχι χρηματοοικονομικές συμβουλές. PrimeXBT είναι μία από τις μεγαλύτερες και καλύτερες πλατφόρμες trading στον χώρο των κρυπτονομισμάτων. Ξεκίνησε τη δραστηριότητά του το 2019, έχει έδρα σε Σεϊχέλες και το 2020 βραβεύτηκε από την ADVFN International Financial Awards ως η καλύτερη Bitcoin πλατφόρμα για margin trading. Τρία πράγματα θέλεις να έχει μια τέτοια πλατφόρμα όταν τη χρησιμοποιείς: ρευστότητα, ασφάλεια και χαμηλές προμήθειες. Ο 24ωρος όρος συγκαταλλαγών είναι περίπου 2,5 δισεκατομμύρια δολάρια. Έχει χρήστες σε όλο τον κόσμο και μέσω του affiliate program που προσφέρει έτσι μαζεύει ακόμα περισσότερους. Οπότε από ρευστότητες είναι πάρα πολύ καλά. Στο κομμάτι της ασφάλειας, τα περισσότερα κρυπτονομίσματα κρατιούνται σε cold storage, κρατιέται ένα μικρό ποσό σε hot wallet για να εξυπηρετούνται οι καθημερινές συναλλαγές, αναλήψεις και καταθέσεις. Και στο κομμάτι των προμηθειών, οι προμήθειες είναι αρκετά χαμηλές και πολύ ανταγωνιστικές συγκριτικά με όλα τα άλλα ανταλλακτήρια. Οπότε πάμε τώρα κατευθείαν εντός της πλατφόρμας για να δούμε περισσότερες λεπτομέρειες. Για να κάνεις ένα λογαριασμό και να ξεκινήσεις, το μόνο πράγμα που χρειάζεται είναι να δώσεις ένα email και ένα τηλέφωνο και πιστοποιείς θα χρειαστεί μόνο στο mail σου. Η πλατφόρμα είναι crypto to crypto, που σημαίνει ότι ακόμα δεν χρειάζεται να κάνεις κάποιο βαρύ verification, να στείλεις δηλαδή ταυτότητες, διαβατήρια, διευθύνσεις κτλ. Για την ώρα τουλάχιστον. Οπότε, με το που ανοίξει το λογαριασμό, θα πρέπει να κάνει κατάθεση κάποιο κρύπτο για να χρηματοδοτήσει το λογαριασμό σου. Όταν ξεκίνησε το PrimeXBT, υποστήριζε μόνο Bitcoin. Τώρα υποστηρίζει και Ethereum, Tether, USDC και Covesting. Μπορεί να κάνει deposit, δηλαδή κατάθεση από ένα οποιοδήποτε πορτοφόλι. Έχει εναλλακτικά, μπορεί να αγοράσει Bitcoin ή τα άλλα κρύπτο από του τρίτου συνεργάτε, εξωτερικού συνεργάτε που συνεργάζεται το PrimeXBT, συγκεκριμένα την CoinFi. Οπότε μπορείς αυτό να το κάνεις είτε μέσω κάρτας άμεσα και να πιστωθούν στο λογαριασμό σου του PrimeXBT, είτε μέσω SEPA, έτσι μέσω εμβάσματος. Εδώ πέρα προφανώς θα χρεωθείς την προμήθεια του τρίτου συνεργάτη. Αφού φορτώσεις το λογαριασμό σου με ένα ποσό, είσαι έτοιμος να ξεκινήσεις. Πριν ξεκινήσουμε όμως, θα δούμε και στα settings. Πολύ σημαντικό, έτσι μπορείς και να το κάνεις, να βάλεις two-factor authentication τους ώστε να έχεις μια έξτρα ασφάλεια. Και πάρα πολύ σημαντικό είναι όταν θα έρθει η ώρα να κάνεις ανάληψη. Το κομμάτι του withdraw έχει whitelisted listing όλες τις διευθύνσεις τις οποίες θα κάνεις ανάληψη. Δηλαδή με το που θα πας θα κάνεις ανάληψη θα σου ζητήσει να κάνεις ένα verification μέσω του mail που έχεις δώσει στην αρχή, έτσι ώστε να έχεις όσο το δυνατόν περισσότερη ασφάλεια. Με το που φτάσουν τα λεφτά στο λογαριασμό σου έχουν επιστωθεί εδώ στο κεντρικό πορτοφόλι. Για να ξεκινήσεις να κάνεις trading πρέπει να μεταφέρεις το ποσό που θέλεις από το κεντρικό σου πορτοφόλι στο margin πορτοφόλι. Πηγαίνεις λοιπόν στο margin, πατάς account και εδώ πέρα κάνεις fund account. Ουσιαστικά χρηματοδοτείς τον margin trading account σου. Αυτό γίνεται για να υπάρχει ένας διαχωρισμός έτσι ώστε να ρισκάρεις μόνο το ποσό το οποίο βρίσκεται στο margin account και όχι στο κεντρικό σου πορτοφόλιο. Τα κεντρικά πορτοφόλια είναι μόνο για καταθέσεις και αναλήψεις. Επίσης, εντός του πορτοφολίου μπορείς να μεταφέρεις από Bitcoin σε Ethereum ή Tether ή στα άλλα κρυπτονομίσματα που υποστηρίζει, ανάλογα με το τι αισθάνεσαι εσύ πιο άνετα να κάνεις trading και τι θέλεις να έχεις. Πάμε λοιπόν στο διατάφτα, έτσι. Αφού έχουμε χρηματοδοτήσει το κεντρικό μας πορτοφόλι, πάμε στο margin, ανοίξουμε ένα margin account. Open account, ανοίγουμε ό,τι account θέλουμε, πατάμε Bitcoin. Σε δεύτερο χρόνο πρέπει να χρηματοδοτήσουμε, να στείλουμε το ποσό που θέλουμε να ρισκάρουμε από το κεντρικό μας πορτοφόλι στο margin Bitcoin πορτοφόλι. Το μεταφέρουμε και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Πατάμε trade και εδώ πέρα μας ανοίγει η πλατφόρμα. Εδώ πέρα έχει διάφορα widget το PrimeXBT και τα βάζουμε έτσι ώστε να μας βολεύουν εμάς. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω πάνω αριστερά τις ισοτιμίες, ακριβώς δεξιά έχω το chart που θέλω να βλέπω, αυτή τη στιγμή βλέπω Ethereum Bitcoin. Αριστερά κάτω είναι οι εντολές, οι ανοιχτές εντολές και δεξιά κάτω είναι οι ανοιχτές θέσεις. Λοιπόν, εκτός από κρύπτο καταρχήν το PrimeXBT υποστηρίζει Bitcoin, Ethereum, EOS και Litecoin σε σχέση με το
δολάριο, καθώς και Ethereum, Litecoin και EOS σε σχέση με BTC, με Bitcoin. Εκτός από κρύπτο, υποστηρίζει και Forex ισοτιμίες, έτσι σχεδόν όλες, καθώς και κάποιους δείκτες, καθώς και πετρέλαιο, αργό, χρυσό και άλλα διάφορα πράγματα. Οπότε είναι μια ολοκληρωμένη πλατφόρμα για κάποιον trader που θέλει να ασχοληθεί και σε πράγματα εκτός κρύπτο. Πάμε εμείς στα κρύπτο που με αυτό έτσι εξειδικευόμεθα εδώ πέρα για να δούμε τι είναι τώρα όλα αυτά που βλέπουμε. Πάμε καταρχήν στην πάνω γραμμή να διαβάσουμε και να καταλάβουμε τι είναι αυτά. Για αρχή έχουμε το balance, είναι το υπόλοιπο του λογαριασμού, είναι το ποσό το οποίο έχουμε μεταφέρει στον margin trading bitcoin account, το οποίο αυτό είναι που ρισκάρουμε. Το equity είναι ουσιαστικά το υπόλοιπο που έχουμε αυτή τη στιγμή αφαιρουμένου ή προστιθέμενου του PNL των ανοιχτών θέσεων. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή η θέση που έχω ανοίξει είναι, είναι κάτω, οπότε το equity είναι κάτω. Δηλαδή, ουσιαστικά τα unrealized PNL, profit and losses, έρχονται και αφαιρούν ή προσθέτουν το balance και εδώ πέρα έχουμε το equity. Δηλαδή, αν αυτή τη στιγμή κλείσω ακαριά τις θέσεις μου, το καινούριο balance θα ισούται με το equity. Το used margin είναι πόσο margin χρησιμοποιείται αυτή τη στιγμή. Τι ποσό είναι δεσμευμένο για να έχω αυτές τις θέσεις ανοιχτές και εδώ πέρα είναι το available margin, είναι το υπόλοιπο διαθέσιμο margin, ώστε να ανοίξω και άλλες θέσεις. Και εδώ πέρα είναι το ποσοστό του διαθέσιμου margin σε σχέση με αυτό που είναι κλειδωμένο. Πριν πάμε να βάλουμε εντολές και να ανοίξουμε θέσεις, όσοι δεν έχετε δει το προηγούμενο επεισόδιο τι είναι margin trading στη θεωρία, πατήστε να πάω και δείτε το αυτή τη στιγμή που βγαίνει πάνω, στο πάνω μέρος της οθόνης, καθώς θεωρώ δεδομένα αυτά που έχουμε πει, ούτως ώστε τώρα να πούμε καινούργια πράγματα και να προχωρήσουμε και ένα βήμα παρακάτω. Κλείνω την παρένθεση και πάμε ευθύς αμέσως στο παράδειγμά μας. Λοιπόν, αν υποθέτουμε ότι η αγορά θα πάει προς τα πάνω, είπαμε θέλουμε να ανοίξουμε μια θέση long ή buy. Πράσινο κουμπάκι. Αν υποθέτουμε ότι η αγορά θα πάει προς τα κάτω, θέλουμε να ανοίξουμε μια θέση sell ή short. Λοιπόν, πατώντας οπουδήποτε, η sell ή buy μας ανοίγει μια καινούργια εντολή. Το είδος των εντολών είναι τέσσερα. Τέσσερις εντολές μπορούμε να βάλουμε. Market, limit, stop και OCO, one castle the other. Τις εξηγώ και μετά θα πάμε να ανοίξουμε μία-μία. Λοιπόν, η εντολή market μας ανοίγει την εντολή που θέλουμε ακαριέα στην τιμή που υπάρχει αυτή τη στιγμή το asset, το ζευγάρι το οποίο διαλέγουμε. Άμα πατήσουμε market, είτε πάμε στο buy είτε πάμε στο sell, θα μας ανοίξει μία θέση long ή short στην άμεσα διαθέσιμη τιμή αυτή τη στιγμή. Αν πατήσουμε την εντολή limit, εδώ πέρα δεν θα μας ανοίξει η θέση, αλλά θα μπει μία εντολή για να ανοίξει μια θέση. Για παράδειγμα, μέσω της ανάλυσης που έχουμε κάνει, αυτή τη στιγμή το Bitcoin είναι στις 32.162 και εμείς θέλουμε, δεν θέλουμε να αγοράσουμε τώρα άμεσα, αλλά θέλουμε να ανοίξουμε μια θέση long, δηλαδή να ποντάρουμε επάνω, αν το Bitcoin πάει στις 31.000. Οπότε με την εντολή, με το order type limit, βάζουμε την εντολή μας εκεί που θέλουμε εμείς. Ώστε εκεί δεν ανοίγει θέση, έτσι, δεν έχουμε κάτι ανοιχτό, δεν έχουμε ποντάρει κάπου ακόμα, αλλά θα μας ανοίξει θέση αν και εφόσον φτάσει η τιμή εκεί που θέλουμε εμείς. Το ανάποδο έτσι στο sell, έτσι, είπαμε έτσι, ποντάρουμε εδώ πέρα ότι η αγορά θα πάει προς τα κάτω. Αυτή τη στιγμή θεωρούμε ότι έχει ακόμα να πάει πάνω, οπότε βρίσκεται το sell στις 32.132. Εμείς λέμε ότι okay, θα βρει μια αντίσταση γύρω στις 34, οπότε εμείς θέλουμε εκεί πέρα να ανοίξουμε το short μας, να ανοίξουμε το ποντάρισμά μας προς τα κάτω, οπότε χρησιμοποιούμε την εντολή limit, ώστε όταν θα φτάσει η τιμή στα 34 να μας ανοίξει το short. Έτσι, προφανώς στις limit εντολές, αν η τιμή στόχος δεν πιαστεί ποτέ, δεν ανοίγουμε καμία θέση, είμαστε στο 0. Το επόμενο είναι το stop. Εδώ αυτή είναι μια εντολή έτσι ελαφρώς λίγο πιο δύσκολο κατανοητή από την άλλη, αλλά θα την εξηγήσουμε. Σε αυτή την περίπτωση, έχοντας κάνει την ανάλυση μας, υποθέτουμε το εξής. Υποθέτουμε ότι η αγορά θα πάει πάνω, μάλλον. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν είμαστε σίγουροι ότι θα πάει πάνω στα 32.000, αλλά βλέπουμε ότι αν θα σπάσει η αντίσταση των 33.500, μετά η τιμή θα εκτοξευτεί επάνω. Οπότε, εγώ δεν θέλω να ανοίξω τώρα long, αλλά αν θα ανέβει και άλλο η τιμή, τότε θέλω να είμαι, να ποντάρω προς τα πάνω. Σε αυτή την περίπτωση χρησιμοποιούμε τη θέση, την εντολή stop, που σημαίνει ότι άνοιξε μου μία θέση long, αν η τιμή πάει εκεί, παραπάνω από την τιμή που είναι αυτή τη στιγμή. Έτσι, είναι λίγο το παράδοξο, γιατί άμα ανοίγαμε τώρα
θα είχαμε μεγαλύτερο κέρδος από το να ανοίξουμε μια θέση long σε πιο ακριβή τιμή, αλλά αυτό πάει ανάλογα με τη στρατηγική και το trading και την τεχνική ανάλυση του καθενός. Ακριβώς το ανάποδο είναι η εντολή stop στο κομμάτι του sell. Έτσι, υποθέτουμε ότι αυτή τη στιγμή ενδεχομένως να πάει κάτω. Σήμερα αυτή τη στιγμή είναι στα 32.000 πάλι το Bitcoin, αλλά λέμε ότι αν θα πάει κάτω από τα 30, εκεί μετά δεν έχει άλλη στήριξη, οπότε θα γκρεμοτσακιστεί. Οπότε δεν θέλω να ποντάρω κάτω αυτή τη στιγμή, γιατί δεν ξέρω πού θα πάει, αλλά η ανάλυση μου λέει ότι κάτω από τα 30 η τιμή θα πάει παρακάτω, οπότε τότε θέλω να ανοίξω μια θέση long, μια θέση short. Σε αυτή την περίπτωση χρησιμοποιούμε την εντολή stop και το one castle διάδε μπορούμε να ανοίξουμε ταυτόχρονα δύο εντολές, έτσι long ή η short, η οποία με το που θα πιαστεί η μία να ακυρωθεί η άλλη. Και πάμε τώρα να τις βάλουμε. Έκλεισα ό,τι είχα ανοιχτό από θέσεις και εντολές. Μεταφέρθηκα πάνω αριστερά για να φαίνονται όλα καλύτερα και πάμε να τα δούμε όλα ένα-ένα. Λοιπόν, έχω διαλέξει bitcoin δολάριο και πάμε να ανοίξουμε μια θέση long buy. Έχουμε διαλέξει το order type market και εδώ πέρα επιλέγουμε το ποσό. Το ποσό της θέσης. Όπως είπαμε, το PrimeXBT έχει έως 100 leverage στα κρυπτονομίσματα. Εδώ πέρα είναι λίγο tricky και θέλει λίγο προσοχή. Αυτόματα δεσμεύει από το margin μας account το minimum margin που χρειάζεται για να ανοίξει η θέση αυτή. Που σημαίνει ότι αν εγώ έχω ένα bitcoin στο λογαριασμό μου τον margin, θα με αφήσει να ανοίξω θέση έως και 100. Εδώ θέλει να κάνουμε, να προσέξουμε πολύ τη θέση που ανοίγουμε, καθώς μόνιμος ουσιαστικά υπολογίζουμε το leverage που θέλουμε να έχουμε. Αν εγώ για παράδειγμα έχω ένα bitcoin και ανοίξω θέση για 5, ουσιαστικά το leverage είναι 1 προς 5, ασχέτως άμα εδώ πέρα το PrimeXBT, το margin impact, το minimum margin που θα μου δεσμεύσει θα είναι πολύ πολύ λιγότερο από όλο το margin που έχω στο λογαριασμό μου. Οπότε εδώ λίγο προσοχή όταν βάζουμε το ποσό. Λοιπόν, πάμε εδώ πέρα να ανοίξουμε μια θέση για 0,01 bitcoin. Πατάμε send order, εδώ πέρα μας βγάζει μια εντολή να κάνουμε confirm και αυτομάτως άνοιξε η θέση μας η long. Που σημαίνει, εδώ πέρα σύμβολο, διαβάζουμε. Έχουμε ανοίξει Bitcoin USD, bot, πράσινο που σημαίνει ποντάραμε πάνω. Η εντολή είναι για 0,1. Ανοίξαμε στη θέση 32.067,3 ακαρία. Αυτή τη στιγμή είναι αυτή η εντολή και εδώ πέρα μας δίνει το PNL, το οποίο είναι δυναμικό. PNL είναι profit and loss, δηλαδή κέρδος ή ζημία. Παρακάτω και πάρα πολύ σημαντικά είναι τα take profit και τα stop loss, τα οποία θα τα δούμε ευθύς αμέσως. Μπορούμε να τα βάλουμε εξ αρχής. Αν τα έχουμε ξεχάσει, πολύ κακώς, μπορούμε να τα βάλουμε σε δεύτερο χρόνο. Εδώ πέρα, πατώντας πάνω εδώ πέρα με διπλό κλικ, μας ανοίγει η θέση μας και μπορούμε να την αλλάξουμε. Βασικά να προσθέσουμε τα stop loss και take profit. Stop loss σημαίνει ότι κλείνει η θέση στην τιμή που ορίζω εγώ. Δηλαδή, έχουμε ανοίξει τη θέση μας στα 32.000 δολάρια, και πιστεύουμε ότι κάτω από το 31 εκεί πέρα θα πέσει παρακάτω. Οπότε εμείς στα 31 θέλουμε να κλείσει η θέση. Οπότε βάζουμε stop loss 31 και είμαστε έτοιμοι. Υπολογίζουμε ότι γύρω στα 33,5, όλα τα νούμερα που λένε είναι τυχαία, μην παρεξηγηθώ, έτσι. Υπολογίζουμε ότι στα 33,5 εκεί πέρα ενδεχομένως να βρει μία αντίθεση. Οπότε στα 33,5 θέλουμε να πάρουμε το κέρδος μας. Modify position, confirm. Και αυτομάτως έχουν μπει και έχει αλλάξει η εντολή μας και μπήκαν και τα take profit και stop loss. Stop loss πάρα πολύ σημαντικό, καθώς πέφτοντας μπορεί να κάνει κάτι περίεργα weak που κάνει το bitcoin και να ρευστοποιηθεί όλο σου το margin. Οπότε πάρα πολύ σημαντικό είναι σε κάθε ανοιχτή θέση να έχουμε stop loss. Πάμε τώρα να δούμε την επόμενη εντολή, ανοίγοντας μια θέση long. Λοιπόν, έχουμε πει τώρα ότι υποθέτουμε ότι η αγορά θα πέσει, αλλά δεν θέλουμε να ανοίξουμε ακόμα την εντολή μας να ποντάρουμε κάτω, γιατί πιστεύουμε ότι έχει να πάει λίγο πάνω. Αυτή τη στιγμή είναι στα 32.000 ή κάτι ψηλά. Εμείς θέλουμε να ανοίξουμε το short μας, την πονταρισιά μας, όταν θα πάει στα 33, ας πούμε. Έχουμε διαλέξει εδώ πέρα το ποσό και εδώ πέρα στέλνουμε την εντολή. Πατάμε confirm, έτσι, αυτού που κάναμε και αυτομάτως μπήκε η εντολή στο αριστερό κομμάτι, έτσι. Διαχωρίζω και τονίζω, άλλο εντολή, άλλο θέση. Η θέση παίζει
είναι ανοιχτό το ποντάρισμά μας και ανεβοκατεβαίνει. Η εντολή ακόμα είναι αδρανής και περιμένει να πιάσει την τιμή στόχο που ορίσαμε εμείς για να ανοίξει θέση. Οπότε πάρα πολύ απλά, εδώ πέρα στις εντολές έχουμε το σύμβολο Bitcoin USD, η εντολή είναι sell, δηλαδή έχουμε ποντάρι προς τα κάτω, το ποσό, το μέγεθος της εντολής είναι για 0,1 Bitcoin και θα ανοίξει στις 33.000 δολάρια. Προχωράμε παρακάτω, πάμε τώρα ξανά μανά στο buy για να δούμε την εντολή stop. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, αυτή τη στιγμή το Bitcoin είναι στις 32.000 δολάρια. Δεν ξέρουμε, δεν είμαστε ξεκάθαροι για το προς τα που θα κινηθεί, αλλά έχουμε την σιγουριά ή έχουμε τις πιθανότητες με το μέρος μας ότι αν η τιμή πάει πάνω από τις 35.000 δολάρια, τότε θα εκτοξευθεί σε καινούργια υψηλά. Οπότε δεν θέλουμε να αγοράσουμε ακόμα, αλλά θέλουμε την επιβεβαίωση του πάνω όταν θα πάει αρκετά παραπάνω. Οπότε βάζουμε την εντολή buy, stop, το ποσό το αφήνουμε έτσι 0,1 έτσι. Το ορίζουμε όπως είπαμε πριν και πάμε στα 35.000. Και εδώ πέρα μπαίνει η εντολή μας, η οποία είπαμε είναι εντολή και δεν είναι θέση, η οποία τη διαβάζουμε. Bitcoin δολάριο, το σύμβολο, είμαστε σε θέση buy, δηλαδή πάνω, το size, το ποσό είναι 0,1 και η τιμή στόχο είναι 35.000 δολάρια. Άνοιξε μου μία θέση long, αν η τιμή πιάσει τις 35.000 δολάρια. Και τελειώνοντας, πάμε και στην One Cancel the Other. Εδώ μπορούμε να βάλουμε δύο εντολές. Θα βάλουμε μία buy. Για παράδειγμα, θέλουμε να αγοράσουμε αν πέσει στις 31.000 δολάρια το Bitcoin. Έτσι, εκεί κάτω να είμαστε να ποντάρουμε πάνω. Και θέλουμε να πουλήσουμε, να μας ανοίξει μία θέση short αν πάσει στις 33.000. Πατάμε το ποσό, το έχουμε ορίσει. Πατάμε Send Order. Και εδώ πέρα έχουμε αυτή την διπλή εντολή. Με το που θα πιαστεί μία εκ των δύο, αν πιαστεί κάποια εντολή, αυτομάτως η άλλη ακυρώνεται. Οπότε εδώ είναι οι εντολές μας. Οποιαδήποτε στιγμή μπορούμε να τις ακυρώσουμε πατώντας πάνω το χ. Βγαίνει του γιγόντου Κάστελ το ζευγάρι. Ναι, ok. Προφανώς δεν χρεωνόμαστε κάτι για όσες εντολές ανοίξουμε και κλείσουμε. Και εδώ πέρα στην ανοιχτή μας θέση μπορούμε να αλλάξουμε τα όρια, προφανώς εδώ πέρα τα stop loss και take profit. Cancel ενδεχομένως, αν θέλουμε να κλείσει μια θέση ακαριαία, χωρίς να περιμένουμε να πάει πάνω ή κάτω, πατάμε το χ, μας βγάζει εδώ πέρα close position, αυτομάτως θα την κλείσει στην άμεσα διαθέσιμη τιμή, πατάμε close position, confirm, και έτσι έκλεισε η θέση μας. Και κάπως έτσι ολοκληρώθηκε και το margin trading σε πρακτικό επίπεδο. Έτσι, αυτές είναι οι εντολές αγοράς, εντολές πώλησης, θέσεις ανοιχτές και κλειστές. Είναι πάρα πολύ απλό όπως έχετε δει. Το δύσκολο κομμάτι σε όλο το θέμα είναι να πατάει κάποιος τα κουμπάκια αυτά με επιτυχία. Και για να το κάνει κάποιος αυτό χρειάζεται πάρα πολύ διάβασμα, πάρα πολύ εξάσκηση και πάρα πολύ προσοχή, ιδιαίτερα αν θέλει να ξεκινήσει κάποιο και ιδιαίτερα στην αρχή, καθώς είναι πάρα πολύ εύκολο να χάσει όλο το ποσό. Μπορεί να πας εδώ πέρα και στο Trade History, τελειώνοντας και να δει την ιστορικότητα όλων των trades που έχει κάνει. Η απόδοση είναι με βάση το minimum του margin που είναι δεσμευμένο. Έτσι, πολύ ωραία χασίματα και πολύ ωραία κέρδη, αντιστοίχω αρκετά δελεαστικά. Έτσι, να τονίσω τελειώνοντας ότι αυτός ο λογαριασμός που βλέπετε είναι demo account, είναι ψεύτικα αυτά τα λεφτά εδώ πέρα, έτσι, για αυτό να βλέπετε να πατάω τόσο ελαφρά την καρδιά τα κουμπάκια έτσι για να σας το δείξω, είναι demonstration account, το λέω και το τονίζω για να μην νομίζει κάποιος ότι πετάω λεφτά από εδώ και από εκεί. Και πάμε τώρα στο διαγωνισμό. 25 ήταν οι συμμετοχές για το διαγωνισμό. Μια διευκρίνηση, 300 δολάρια είναι το ποσό που θα διατεθεί σύνολο στο πρόμο που θα κάνουμε το Prime XBT, είναι 3%. Το πρώτο κατοστάρικο θα δοθεί σήμερα για να ξεκινήσει κάποιος να κάνει margin trading εντός της πλατφόρμας όπως δείξαμε. Δεν υπάρχει καμία άλλη προδιαγραφή, απλά χρειάζεται μόνο να έχει λογαριασμό. Δεν χρειάζεται ούτε να κάνει όγκο, ούτε να κάνει κάποια κατάθεση, ούτε τίποτα. Και ό,τι βγάλει πάνω από αυτά που θα κερδίσει, τα κρατάει και τα κάνει withdraw άμεσα. Οπότε πάμε να κάνουμε randomize και ο νικητής είναι Γιωρίκα74. Συγχαρητήρια. Αυτό ήταν και για σήμερα. Ελπίζω να μάθατε κάτι και να σας άρεσε αυτό που είδατε. Όπως είπαμε, έχουμε άλλους δύο διαγωνισμούς, οπότε μείνετε συντονισμένοι στα social του καναλιού και στα δικά μου για να δείτε τις προδιαγραφές για να λάβετε μέρος στους άλλους δύο διαγωνισμούς. Αν θέλετε να δοκιμάσετε το Prime XBT, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το link από κάτω και να χρησιμοποιήσετε τον promo κωδικό, όπου αυτός είναι για να πάρετε 50% bonus στην πρώτη σας
κατάθεση. Άμα σας άρεσε αυτό το βιντεάκι και βρήκατε αξία σε αυτό, κοινοποιήστε το σε ένα σας φίλο, αφήστε ένα like, γραφτείτε και στο κανάλι τα γνωστά και όπως πάντα ένα πράγμα να θυμάστε, πως το μοναδικό πραγματικό περιουσιακό σας στοιχείο είναι ο χρόνος σας και εγώ σας ευχαριστώ για ακόμα μια φορά που τον επενδύσατε για να δείτε την εκπομπή αυτή. Είμαι ο Γιώργος για τους Financial Greeks, your time, your money.